Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Σως Ανέστη. Σήμερα γιορτάζουμε παραμονή, πέμπτη του Πάσχα, παραμονή της Ορθόδοξης. Γιορτάζουμε το έθιμο των φορτιών. Ανάβουμε τις φορτίες στα γύρω βουνά, γύρω από το παλιό μοναστήρι. Το οποίο είναι ένα έθιμο πολύ παλιό από την επί της Δημοκρατίας. Ανάβανε οι Έλληνες διάφορες φορτιές πάνω στο για να ξεγελάσουν τους Τούρκους και έτσι φαινόσαν πολλοί οι Έλληνες, ενώ υπήρχαν όντως λιγότεροι. Έτσι οι Τούρκοι αποφεύγαν να περνάνε από αυτά τα μέρη γιατί βλέπαν τις φορτιές και δεν πλησιάζαν. Φτιάχναμε και το σταυρό στη μέση, είναι τα τρία βουνά γύρω από το Πανεπιστήμιο. Είναι ο βράχος της Παναγίας, ο σταυρός στη μέση και το βουνό που είναι από τη μεριά του χωριού μας. Ανάβανε διάφορες φορτιές. Λοιπόν, η εικόνα έχει βρεθεί στο βράχο της Παναγίας απέναντί μας και από γενιά σε γενιά το έθιμο συνεχίζεται, περνάνε στα παιδιά μας. Αγώνια ακόμη δεν έχουμε βέβαια, αλλά εμείς έχουμε μάθει από τους παλιότερους και κάθε πέμπτη Πάσχα, παραγωγή της Ορθόδοξης Πηγής, ερχόμαστε εδώ και διασκεδάζουμε. Με τις παρέες μας ο καθένας, είμαστε όλοι αγαπημένοι, είμαστε ένα χωριό και δόξα τω Θεώ είμαστε καλά και προχωράμε το έθιμο στις επόμενες γενιές. Ευχαριστώ πολύ. Ηρακλή, μιλάς. Πρέπει μας δυο λόγια πάνω στο βουνό, την εμπειρία σου, γίνεται. Εδώ είμαι πάνω στο βουνό, σε ομάδες. Κάθε βουνό έχει θεωρητικά από 2 ομάδες. Ξεκινάμε από το μεσημέρι, ανέβουμε πάνω στο βουνό. Με τα πράγματα που έχουμε για να ανάψουμε τις σκοπές. Και προχωράμε. Και κάνουμε αυτό το έθιμο, εδώ και πολλά χρόνια. Όπως μας το μάθανε οι παλιοί, συνεχίζουμε και εμείς πλέον. Και θα το προχωρήσουμε στις επόμενες γενιές. Να παραδέχουμε στους επόμενους. Θανάση, θα θέλαμε να μας πεις, σαν παλιότερος και εσύ, πώς γίνεται η φωτιά. Πώς τη φτιάχνουμε, να ακούνε φωτιές στον κόσμο. Κουτάκια μικρά παίρνουμε, βάζουμε πετρέλαιο, μια πέτρα με το βάριο αέρας και στουπί. Μια μικρή φλόγα γίνεται, αλλά από μακριά φαίνεται ότι είναι μεγάλη. Τάσο, θέλω να μας εξηγήσεις η διαδρομή, πόσο βατή, τι είναι, πώς είναι ωραία, πώς τη βλέπεις μέσα στη φύση. Η διαδρομή είναι αναλόγως πίσω είναι το πας, αλλά στις γενικές γραμμές είναι βατή. Είναι μες στη φύση, μέσα από πουρνάρια, από μονοπάτια, μέσα από πουρνάρια. Έχουμε χαράξει την πορεία μας, ξέρουμε το που θα βαδίσουμε κάθε ομάδα για τη διαδρομή. Αυτά. Μιχάλη, θέλω να μου πεις, πόσο βλέπεις την νεολαία να έρχεται κοντά, έχεις δει διαφορές? Με τα χρόνια που έχουν περάσει, δηλαδή και την εμπειρία που έχεις εσύ, τον πατέρα σου που το έχεις μάθει. Συνεχίζει. Και χρόνια που περνάνε, βλέπω και περισσότερα πιτσιρίκια μου, νεολαία. Τραβάει αυτό το έθιμο. Αυτή είναι η δύναμη που μας δίνει να συνεχίσουμε. Να συνεχίσουμε εμείς οι παλιοί και να ακολουθήσουν οι νέοι. Αυτό μας δίνει δύναμη εμάς, αυτή η νεολαία που έρχεται κοντά, μας δίνει δύναμη εμάς, είμαστε λίγο πιο μεγάλοι. Το σημερινό που έγινε είναι πρωτοφανές, δηλαδή πάρα πολύ πιτσιρίκια. Είναι πολύ ευχαριστημένοι. Και ακόμα βλέπετε. Και μετά, περνάμε μετά τις φορτιές, ο καθένας έχει την παρέα του, υπάρχει ο σύλλογος εδώ του Παλαιού Μοναστηρίου, βάζει το κέρασμά του, ο καθένας έχει την παρέα του και περνάμε καλά με τη Γαλλόγια. Είναι κάτι το... Και όποιος έρχεται, τρώει, πίνει, ό,τι θέλει. Ξένος και νομίζω το είπε. Είναι κάτι που περιμένουμε όλο τον χρόνο.